Και πάμε σιγά σιγά, κυρίες και κύριοι, να πάρουμε χρήσιμες συμβουλές για τις καλλιεργητικές εργασίες που θα πρέπει να έχουμε στον κήπο μας τους καλοκαιρινούς μήνες. Τώρα που οι ανάγκες σε νερό πληθαίνουν, νομίζω ότι το βασικότερο που θα πρέπει να προσέχουμε είναι το πότισμα. Θα μας τα πούν όμως πολύ καλύτερα και πιο συγκεκριμένα οι κυπουροί μας, έτσι τους έχουμε ονομάσει. Είναι από την Creta Green κατασκευαστική, ο Μανώλης ο Γιακουμάκης και ο Ανδρέας ο Σότος. Σας καλωσορίζω για μία ακόμα φορά. Καλώς ήρθατε. Το καλοκαίρι ήρθε, έφτασε, είναι εδώ. Περάσαμε πια από τις εργασίες της Άνοιξης στις εργασίες που θα πρέπει να έχουμε τους καλοκαιρινούς μήνες στον κήπο μας. Και να ξεκινήσουμε, το βασικότερο νομίζω, Ανδρέα θα μας το επιβεβαιώσει και εσύ που είσαι ειδικός, το πότισμα, το νερό. Έτσι. Τώρα που ανεβήκαν οι θερμοκρασίες, μπαίνουμε σιγά σιγά στο καλοκαίρι και πρέπει να δώσουμε πλέον στο φυτό μας την τροφή για να ανταπεξέλθει στη ζέστη, στην ηλιοφάνεια που έχουμε όλη μέρα. Οπότε το α και το ω από εδώ και πέρα είναι το νερό. Πόσες φορές τη μέρα? Σίγουρα μία, αν έχουμε τη δυνατότητα και δύο. Γιατί εντάξει, και με 2 φορές, αναλόγως του κήπου μας βέβαια, αν είναι μεγάλος ο κήπος, αυξάνεται και η ποσότητα του νερού, οπότε μεγαλώνουν και τα έξοδα του σπιτιού. Αλλά και με μία φορά νωρίς το πρωί μπορούμε να καλύψουμε τις ανάγκες μας αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Τώρα πιο μετά που θα ανέβουν ακόμη και πολλές θερμοκρασίες, καλύτερα θα ήταν 2. Να ποτίζουμε μία. Άρα ας το πάμε σταδιακά λοιπόν, τώρα που δεν έχει πολύ ζέστη ακόμα, να ποτίζουμε μία φορά και όταν αυξηθεί η θερμοκρασία, ας το κάνουμε 2. Είναι καλύτερα 2, ναι, γιατί έτσι θα βοηθήσουμε τα φυτά μας αν ποτίζουμε νωρίς το πρωί, τα βοηθάμε να ανταπεξέλθουν στη ζέστη την πρωινή και τη μεσημεριανή που είναι η πιο μεγάλη. Οπότε μετά, περνώντας η μεγάλη ζέστη και τα ποτίζουμε αργά το απόγευμα, ουσιαστικά τα δροσίζουμε και τους δίνουμε το νερό που χρειάζονται για να, πώς να το πω τώρα, για να τραφούν ουσιαστικά. Δηλαδή από εκεί πέρα είναι για την ανάπτυξή τους. Οπότε με το δεύτερο πότισμα που πλέον δεν έχουμε και πολύ ζέστη και δεν εξατμίζεται και μεγάλη, γιατί κατά τη διάρκεια της μέρας εξατμίζεται το πιο πολύ νερό. Δεν εξατμίζεται, ουσιαστικά το απορροφούν όλο, οπότε όλο το νερό αυτό το απογευματινό είναι για τα φυτά μας. Και δεν ποτίζουμε απλώς σίγουρα μια φορά τη μέρα, ποτίζουμε και παραπάνω, έτσι Μάνο? Ναι, βάζουμε παραπάνω νερό. Ναι, παραπάνω ώρα να ποτίζει είτε μεγαλύτερη ποσότητα νερού στο φυτό. Έχει σημασία ότι το υπόστρωμα που έχει από κάτω, δηλαδή αν έχει πολύ χώμα, πολύ χώμα από κάτω το φυτό, κρατάει όσο να είναι το νερό. Αν είναι πολύ λίγο, δεν κρατάει όσο χρειάζεται. Και θα χρειαστεί παραπάνω λεπτά, είτε είναι αυτόματο πότισμα αυτό, είτε θα χρειαστεί παραπάνω φορές. Τώρα μιλάμε για τα φυτά που βρίσκονται έξω, που είναι εκτεθειμένα στη ζέστη. Αυτό ισχύει για όλα τα φυτά, δηλαδή όλα τα φυτά τους καλοκαιρινούς μήνες, ό,τι πράσινο έχουμε είτε στη γλάστρα μας είτε φυτεμένο στον κήπο μας, όλα θα πρέπει απαραίτητος να ποτίζονται ξεκινώντας από Ιούνιο μία φορά τη μέρα? Ναι, σίγουρα. Κάθε αυτό που είναι έξω και το χτυπάει, δηλαδή ο ήλιος και το ζεσταίνει πολύ το φυτό, ξηρασία στο έδαφος και αυτό δεν κάνει και πολύ καλό στο φυτό να αναπτυχθεί όπως πρέπει. Γιατί και ο ήλιος γίνεται η φωτοσύνθεσή του και χρειάζεται έτσι να δουλέψουν και οι ρίζες και χρειάζεται το νερό, χρειάζεται το λιπασματάκι του, χρειάζεται όλα αυτά. Είναι ένας κύκλος που γίνεται για να αναπτυχθεί το φυτό έτσι όπως χρειάζεται. Άρα λοιπόν, Ανδρέα, μία φορά τη μέρα. Και όσο ζεσταίνει περισσότερο καιρός, περισσότερη ποσότητα και ενδεχομένως και το βράδυ. Δηλαδή, όταν φτάσουμε μήνα Αύγουστο, που ανεβαίνει περισσότερο η θερμοκρασία ή ακόμα και τις ημέρες, υπάρχουν κάποιες μέρες που η ζέστη είναι περισσότερη, ειδικά όταν έχουμε νοτιά εδώ στην Κρήτη. Αυτές τις μέρες ποτίζουμε και πρωί και απόγευμα, αφού πέσει ο ήλιος. Καλύτερα να έχει πέσει ο ήλιος, γιατί όπως είπα ότι ο ήλιος ουσιαστικά εξατμίζει το νερό. Δηλαδή, ποτίζοντας κατά τη διάρκεια της ημέρας, πολλοί ποτίζουν 10, 11, 12 η ώρα. Ναι, ή μεσημέρι. Το πιο πολύ νερό αυτό όμως εξατμίζεται λόγω ζέστης. Γι' αυτό πρέπει νωρίς το πρωί και το απόγευμα, αφού έχει πέσει ο ήλιος. Ναι, αυτές είναι οι καλύτερες ώρες, ενδεδειγμένα, για να μπορέσει να απορροφήσει όσο πιο πολύ μπορεί το φυτό. Ώστε να μπορέσει να γίνει και η φωτοσύνθεση που είπε, να παράγει αυτά που χρειάζεται το φυτό και να μην έχει πρόβλημα. Ώστε... Ούτως ή άλλως, αν χτυπάω πάνω, δηλαδή είναι το μεσημέρι εκεί που έχει πολύ ήλιο και πέσει πάνω το νερό στο φυτό, το νερό καθρεφτίζει πάνω στο. Δηλαδή ο ήλιος, έτσι όπως είναι το νερό, πέφτει πάνω, καθρεφτίζει στο φύλλο πάνω, στο φύλλωμα και ξεραίνεται το φύλλωμα. Δηλαδή και μπορεί από εκεί να προκληθεί και η αρρώστια και θα το δούμε και σε ένα. Θα είναι αντιαισθητικό, δηλαδή άσχημο. Δεν θα είναι πολύ ωραίο.
Θα το κάψει δηλαδή στην ουσία. Θα το κάψει, ναι. Γι' αυτό που λέγουμε να έχει πέσει λίγο ήλιο, γι' αυτό λέμε ή πρωί ή απόγευμα. Αλλά καλύτερα πρωί φυσικά. Πρωί. Απλώς το δεύτερο πόθισμα γίνεται απόγευμα. Απόγευμα, αφού έχει πέσει ο ήλιος. Νομίζω ότι είναι απλό και κατανοητό. Τώρα δεν είναι μόνο το πότισμα, έτσι δεν είναι. Ναι. Υπάρχουν και άλλες εργασίες που θα πρέπει να προσφέρουμε στα φυτά μας το μήνα Ιούνιο και γενικότερα τους καλοκαιρινούς μήνες. Που είναι ποιες εργασίες? Γενικά από εδώ και πέρα, εφόσον έχουν περάσει το φθινόπωρο και η άνοιξη, που ουσιαστικά κάναμε τη διαμόρφωση του κήπου μας, δώσαμε στα φυτά το σχήμα που θέλουμε, δώσαμε τη μορφή που θέλουμε να έχουν τα φυτά, το μέγεθος, το ύψος, τα πάντα. Από εδώ και πέρα, επειδή το φυτό πλέον είναι στην πλήρη φωτοσύνθεσή του και έχει συνέχεια καινούριο φύλλωμα, είναι συνέχεια πράσινο. Τα πιο πολλά πλέον έχουν ανθίσει τα φυτά, βουκαμβίλιες, όλα αυτά έχουν ανθίσει. Πλέον δίνουμε το σχήμα, τις μπάλες που λέμε, ή φτιάχνουμε το φράχτη μας ακριβώς όπως πρέπει να είναι. Κάνουμε δηλαδή επεμβάσεις αισθητικές πλέον. Δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε κάποιο βαθύ κούρεμα, ούτε κάποιο μεγάλο κλαδί να κόψουμε, ούτε επεμβάσεις που μπορεί να, λόγω της ζέστης, να φέρουν ζημιά στο φυτό μας. Οπότε ουσιαστικά πλέον είναι αισθητικές οι επεμβάσεις μας. Βγάζουμε και τα άνθη, δηλαδή τα καινούργια που έχουν βγει, τα παλιά άνθη που έχουν ξεραθεί, τα βγάζουμε ώστε να βοηθήσουμε το φυτό να βγάλει καινούργια άνθη. Και κάνουμε και, όπως το είπε ο Ανδρέας, αυτό αισθητικά. Βαθιά κλαδέματα. Πιο πολύ θα κάνουμε ζημιά πλέον. Ζημιά. Θα κάνουμε ζημιά στο φυτό. Σίγουρα Τώρα, είναι, σίγουρα αν είναι. δούμε ότι το φυτό μας έχει αρχίσει και μαραίνεται, έχει ξερά φύλλα, υπάρχει τρόπος να το επαναφέρουμε? Τα ξερά φύλλα, τα ξερά κλονάρια μπορούμε να τα κόψουμε. Σε φάση που να μην είναι πολύ μεγάλα. Δηλαδή, άμα είναι όλο το φυτό ξερό, τότε υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει όλο το φυτό. Δεν θα αφήσουμε κάποιο δηλαδή τμήμα να ελπίζουμε ότι θα ξαναβγεί κάτι καινούργιο. Δεν πρόκειται να βγει. Κάποια κλοναράκια ξερά, κάποια φυλαράκια, κάποια άνθη που έχουν ξεραθεί τα κόβουμε για να βγουν τα καινούρια πλέον. Αυτά ναι, ως εκεί όμως. Οτιδήποτε κάνουμε άλλο λόγω της ζέστης θα έχουμε μάλλον ξύρανση, το πιο πιθανό, και θα έχουμε και σίγουρα προσβολή από κάποια ασθένεια, από κάποιο μύκετ, γιατί πλέον η ζέστη αυτή τα ευνοεί. Τώρα, εάν το πάθει αυτό ένα φυτό, δηλαδή έχουμε κάποια ασθένεια σε μία γλάστρα ή σε κάποιο φυτό που γυτνιάζει με άλλα, υπάρχει κίνδυνος μετάδοσης της ασθένειας? Φυσικά και υπάρχει. Ότι ποιο είναι κοντά σε κάποιο άλλο φυτό, είτε αυτό είναι κάποια μελίγκρα ή κάποιες αφίδες, κάποια κοκοειδή. Αυτά μεταφέρονται στα φυτά γύρω-γύρω. Και εκεί τι μπορούμε να κάνουμε? Εκεί τώρα θα πρέπει να πάρουμε κάποιο φύλλο με κάποιο δείγμα, είτε από έντομο είναι, είτε από κάποιο μύκητα ή κάποια ξύρανση ή κάποιο σύμπτωμα, κάποια κουκκίδα μαύρη, κάποιο οτιδήποτε δεν ξέρουμε, να πάμε σε ένα γεωπόνο να μας δώσει το αντίστοιχο φάρμακο. Στην αρχή που θα το εντοπίσουμε για να μην προλάβει να μεταφερθεί. Να εξαπλωθεί στο φυτό, αλλά και στα γειτονικά φυτά. Γιατί συνήθως τώρα, ας πούμε, οι τριανταφυλλιές τώρα έχουν συνήθως χολέρα οι πιο πολλές. Αν δεν είμαστε σίγουροι, θα πάρουμε το φυλαράκι, να πάμε σε ένα γεωπόνο να πούμε τι είναι αυτό. Γιατί αν εξαπλωθεί, το αφήσουμε και εξαπλωθεί πλέον σε όλο το φυτό θα ξεραθεί μετά. Και θα πρέπει να το βγάλουμε τελείως. Αυτή την εποχή και γενικότερα τους καλοκαιρινούς μήνες, ποιες είναι έτσι οι συνηθέστερες ασθένειες, οι εχθροί θα λέγαμε των φυτών μας? Η συνηθέστερη είναι η μελίγκρα, που είναι και πλέον λόγω του ότι έκανε και κάποιες βροχές και ξανά μετά πάλι ζέστη, που ήταν ό,τι πρέπει για αυτά τα έντομα, μελίγκρες, αφίδες, κοκοειδή, τετράνιχους και διάφορους μύκητες. Αυτή τη στιγμή είναι η καλύτερη εποχή για να εξαπλωθούν στα πάντα. Και αν το προσέξουμε νωρίς, υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή, τα πιο πολλά που έχω δει είναι οι τριανταφυλλιές πολύ ευπαθείς φέτος. Ειδικά η χολέρα τις έχει εξοντώσει. Ναι. Δηλαδή, πηγαίνω σε μια τριανταφυλλιά που έχω σε ένα σπίτι, σε μια εβδομάδα που δεν παρακολουθούσε η κυρία αυτή, ξεράθηκε η τριανταφυλλιά. Τόσο πολύ, τόσο γρήγορα. Προλαβαίνει, γιατί ήταν. Όπως άμα το ψεκάσει, είναι μέσα αποτελεσματικό. Δηλαδή, μέσα σε 3 μέρες το βλέπεις κατευθείαν το φυτό και αλλάζει μορφή. Και αναγεννιέται. Ναι. Πρέπει όμως να γίνει άμεσα. Ό,τι γίνει να γίνει άμεσα. Αν το αφήσουμε, το χάσαμε. Άμα είναι και μεγάλη εξάπλωση, πρέπει να γίνει και επαναλαμβανόμενα. Πρέπει να γίνει μετά καταπολέμηση. Γιατί με μια φορά δεν θα προλάβουμε. Θα του δώσουμε την όθηση να ανταπεξέλθει, αλλά πρέπει ξανά μετά ώστε να συνέρθει τελείως. Σαν μια αντιβίωση, να το πούμε ένα πράγμα. Αν δούμε λοιπόν κάτι περίεργο στο φυτό μας, άμεσα να απευθυνθούμε σε ειδικό για να δούμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε, προκειμένου από τη μία να μην ξεραθεί το φυτό το ίδιο και από την άλλη να μην μεταφερθεί ασθένεια, ό,τι ασθένεια έχει στα υπόλοιπα φυτά. Είναι η ζέστη τώρα ευνοεί τα πάντα. Ευνοεί δηλαδή, όσο ευνοεί το φυτό για να μεγαλώσει, τόσο ευνοεί και τις ασθένειες για να εξαπλωθούν και να καταστρέψουν το ίδιο το φυτό. Και πλέον όταν το φυτό στρεσαριστεί, λόγω της ζέστης θα στρεσαριστεί ακόμη πιο πολύ. Μάλιστα. Νομίζω ότι αυτά είναι τα συνηθέστερα που συναντάμε και δεν ξέρω τώρα το καλοκαίρι μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο, λίπανση, έχουμε το καλοκαίρι λίπανση? Σίγουρα κάνουμε λίπανση που χρειάζεται, δηλαδή όπως
φόσφορο και αυτά που χρειάζονται μερικά φυτά, έτσι ώστε να ανταπεξέλθουν να βγάλουν καινούργια βλάστηση. Ποια φυτά έχουν ανάγκη σε λίπανση αυτή την περίοδο? Όλα τα φυτά χρειάζεται για να δούμε παραπάνω βλάστηση, παραπάνω άνθος και να δούμε το φυτό. Ανάπτυξη και ανάπτυξη παραπάνω. Ανάπτυξη. Ναι. Δίνουμε δηλαδή φαγητό στο φαΐ. Στο φυτό μας. Ναι, στο φυτό μας χρειάζεται. Και να βγάλουμε και δηλαδή ότι ξερά έχουν βγάλει το χειμώνα και όλα αυτά που τα έχουν βάλει σε μια άκρη, καλό είναι να τα απομακρύνουμε από ένα. Γιατί εντάξει, συνήθως γίνονται πυρκαγιές ή οτιδήποτε άλλο. Αυτά τα απομακρύνουμε όσο γίνεται, τα πετάμε πιο μακριά από κατοικημένες περιοχές ή οπουδήποτε άλλο που να μην έχουν πρόβλημα. Χρειάζεται λοιπόν. Αυτό που συμπληρώσω μόνο στο Μάνο για τη λίπανση, επειδή τώρα οι πιο πολλοί ρίχνουν κοκκόδες λίπασμα, που είναι στερεό δηλαδή. Το ρίχνουν γύρω-γύρω στις ρίζες, ώστε να το απορροφήσει το φυτό. Επειδή πλέον δεν έχουμε πολλές βροχές για να γίνει αυτό και μπορούμε να μην το ποτίζουμε κάθε μέρα με το χέρι ώστε να απορροφηθεί σωστά, το πιο σωστό και το πιο καλό για αυτήν την εποχή είναι να βάζουμε κάποιο λίπασμα που είναι. Βάζουμε στο νερό ποτίσματος. Είναι δηλαδή υγρό λίπασμα. Ώστε με το πότισμα απορροφά κατευθείαν το φυτό αυτά που χρειάζεται και δεν έχουμε πρόβλημα να περιμένουμε αν θα το απορροφήσει, αν θα μείνει στο έδαφος. Άμα είναι πιο σωστό έτσι τώρα. Έχει πιο λίγο χρόνο αποδέσμευσης αυτό το φάρμακο. Είναι πιο αποτελεσματικό. Νομίζω ότι και για τον γκαζόν είχαμε βέβαια αφιερώσει ολόκληρη εκπομπή και είχαμε πει για τον γκαζόν, όμως να επαναλάβουμε λίγο σε σχέση με το πότισμα, σε ό,τι έχει να κάνει με το γκαζόν τους καλοκαιρινούς μήνες. Είναι πολύ εντατικό πότισμα χρειάζεται. Πολύ εντατικό πότισμα, κάθε μέρα σίγουρα, τώρα που είναι καλοκαίρι. Και αν γίνεται όπως είπαμε και στα φυτά, 2 φορές θα είναι ακόμα καλύτερο. Αν όχι το κάνουμε μία φορά. Ισχύει το ίδιο, νωρίς το πρωί και αφού πέσει ο ήλιος το απόγευμα. Αυτό ακριβώς. Το πρωί, άμα το κάνουμε μία φορά, τουλάχιστον το κάνουμε πολλή ώρα, ώστε να έχει πολλή υγρασία, να μην ζοριστεί πιο μετά. Που θα έχει πολύ ζέστη το μεσημέρι, είτε πιο απόγευμα. Πολύ ωραία. Τώρα, Μάνο, θέλω να μας πεις για τις τεχνικές που χρησιμοποιείτε στην Creta Green για την ανακατασκευή των κήπων ή για την κατασκευή των κήπων, ανάλογα με το τι επιθυμεί ο καθένας. Παρουσιάζεται στον ενδιαφερόμενο, σύμφωνα με μια τεχνική που έχετε, πώς θα είναι ο κήπος του. Κάνετε ένα σκαρίφημα, πώς γίνεται? Ναι, αυτό εντάξει, ο καθένας το ζητάει αυτό. Γιατί δεν μπορεί να ξέρει ο καθένας. Γιατί μπορεί να πει, εγώ μπορεί να πει αυτό το φυτό εκεί πέρα, αυτό εκεί, αυτό εκεί. Αλλά μερικοί θέλουν να έχουν μια. Πιο άμεση εικόνα. Πιο άμεση εικόνα. Εν τω μεταξύ, εμείς έχουμε στον υπολογιστή, βγάζουμε σε 3D, ας πούμε, έτσι, πολύ τρισδιάστατο και το βλέπουμε ακριβώς πώς θα είναι. Δηλαδή, είτε με πέρκολα μέσα, είτε με τα φυτά όπως θα είναι μεγαλωμένα, ας πούμε, μετά από 3 χρόνια, ή με μικρά φυτά. Τα φυτά που ακριβώς θα μπουν σε αυτή τη θέση, όχι οτιδήποτε φυτό. Δηλαδή, εσείς τι κάνετε, επισκέπτεστε το χώρο, βλέπετε, παίρνετε τις διαστάσεις, τραβάτε φωτογραφίες, πώς γίνεται? Ακριβώς, ναι, παίρνουμε φωτογραφίες, μπορεί να δούμε ένα χωράφι, μπορεί να δούμε σαν οικοδομή, ας πούμε, να το πω και έτσι, σπίτι που είναι αυτό. Παίρνουμε φωτογραφία και βγάζουμε βάσει σχεδίου πάντα. Τι κάνει σε κάθε χώρο, ανάλογα το πώς θα μεγαλώσει και το χώρο που χρειάζεται για να μεγαλώσει το κάθε φυτό. Και έτσι βγάζουμε μια τελική ραδιάποψη που θα είναι, ας πούμε, μετά από 5 χρόνια, μετά από 6 χρόνια. Ή πώς θα είναι και αμέσως, ανάλογα τα φυτά που θα επιλέξει. Είτε μικρά είναι αυτά, είτε μεγάλα. Λαμβάνετε υπόψη και τις ώρες που βλέπει ο ήλιος, το χωράφι. Τα παίρνετε όλα αυτά υπόψη, έτσι. Ναι. Όλα. Δηλαδή δείχνουν πώς θα είναι τελειωμένο, δηλαδή στην πραγματικότητα. Όχι μόνο σαν φωτογραφία. Και στην πραγματικότητα έτσι θα είναι ακριβώς. Το βλέπει λοιπόν ο ενδιαφερόμενος όπως ακριβώς θα είναι όταν θα κατασκευαστεί και με την πάροδο των χρόνων ποια θα είναι η μετεξέλιξή του. Αυτό ακριβώς. Πολύ ενδιαφέρον νομίζω. Και βέβαια περιλαμβάνεται εκεί και η τιμή. Δηλαδή θα πείτε στον ενδιαφερόμενο και την τιμή που χρειάζεται για να γίνει αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό ακριβώς. Έτσι. Πολύ ωραία. Να πούμε για μία ακόμα φορά που βρίσκεται η εταιρεία, πού μπορούμε να σας βρούμε όσοι ενδιαφερόμαστε. Έχουμε υποκατάστημα κάτω στις Μοίρες. Έχουμε υποκατάστημα χοντρικής ηλιανικής πώλησης φυτών. Είχαμε γραφεία εδώ πέρα στο Ηράκλειο, αλλά τώρα πάμε για πιο μεγάλο χώρο. Πλέον δεν μας ικανοποιεί αυτός ο χώρος, πάμε για πιο μεγάλο. Δεν είναι έτοιμος αυτός ο χώρος? Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Είναι υποκατασκευή. Υποκατασκευή είναι ακόμα. Μπορούν να μας βρουν στο site στο ίντερνετ. Σε ποιο site? cretagreen.gr. Πολύ ωραία. Όπως και στο Facebook, το ίδιο, στη σελίδα μας. Που μπορούν να μας στείλουν, να μας πάρουν οποτεδήποτε τηλέφωνο, ό,τι θέλουν, να τους κάνουμε ένα σχέδιο, να πάμε να δούμε τον κήπο τους, να τους πούμε μια συμβολή με λίγα λόγια. Είτε τηλεφωνικός, είτε και από κοντά. Πολύ ωραία. Και αναλαμβάνετε εξωτερικούς χώρους εξ ολοκλήρου. Δηλαδή, φτιάχνετε και πέργολες. Και πέργολες, θέλεις να μας πεις τι περιλαμβάνει μια κατασκευή ενός κήπου, τι φτιάχνετε εσείς, τι μπορείτε να φτιάξετε? Τα πάντα. Μπορούμε ό,τι αφορά τον εξωτερικό χώρο, είτε από πισίνα είναι αυτό, είτε νεροτσουλήθρα, είτε παιδική χαρά, είτε παιδότοπος εσωτερικός,
είτε ο κήπος εξ ολοκλήρου, πέρκολες, τα πάντα που αφορά το εξωτερικό χώρο αλλά και τον εσωτερικό, σε θέμα ας πούμε παιχνιδιού πάντα, μπορούμε να το κατασκευάσουμε. Να το κατασκευάσουμε. Ναι, να το κατασκευάσουμε αυτό. Τα πάντα. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Καλό καλοκαίρι να έχουμε. Καλό καλοκαίρι βέβαια και προσοχή στο πότισμα τους καλοκαιρινούς μήνες. Νομίζω ότι είναι πολύ πολύ βασικό να προσέχουμε για να μην ξεραφούν τα φυτά, όχι τίποτα. Για να μην ξεραφούν και να μπορέσουμε να τα έχουμε. Να έχουμε ένα ικανοποιητικό κήπο. Ακριβώς. Γιατί πραγματικά ο εξωτερικός μας χώρος στο σπίτι, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, πρέπει να είναι όσο καλύτερος γίνεται. Προσεγμένος, γιατί θα καθίσουμε έξω, να απολαύσουμε το απόγευμα τον καφέ μας ή να υποδεχτούμε τους φίλους μας. Άρα πρέπει να έχουμε περιποιημένο, ζωντανό κήπο, όμορφο με τα χρώματά του και πρέπει να τον προσέχουμε. Μας φτιάχνει τη διάθεση. Έτσι. Σας ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, διαφημίσεις για τη συνέχεια. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Η Κρήτη έχει το δικό της αγαπημένο χρώμα. Creta Green Κατασκευαστική. Η πρωτοπόρος εταιρεία στο χώρο του πρασίνου. Με πολυετή εμπειρία και δυναμική δράση στην αρχιτεκτονική τοπίου. Στην κατασκευή, συντήρηση κήπων και εξοπλισμούς χώρων άθλησης αναψυχής. Σε γήπεδα, πισίνες, νεροτσουλήθρες. Σε μαγικούς παιδότοπους. Creta Green Κατασκευαστική. Με δεκάδες ευρωπαϊκές πιστοποιήσεις, διακρίσεις, καινοτόμες εφαρμογές και κορυφαίες συνεργασίες. Creta Green Κατασκευαστική.